Ονομάζομαι Δελιμπαλταδάκης Μανώλης και είμαι υπεύθυνος marketing προϊόντος φυτοπροστασίας της Syngenta για τις καλλιέργειες των κυπευτικών και της πατάτας. Είμαι από την Ελλάδα και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην Κρήτη και από όπου κατάγομαι. Η σύνδεσή μου με τη γεωργία ξεκίνησε από τα παιδικά μου χρόνια, όπου βοηθούσαμε όλη η οικογένεια, τον πατέρα μου, να παράξει ντομάτες και αγκούρια κάτω από πρωτόκολλα ορθών γεωργικών πρακτικών και ολοκληρωμένης καταπολέμησης στα πολύ πρώιμα στάδια της. Επίσης, η Κρήτη είναι πολύ γνωστή για την παραγωγή εξαιρετικής ποιότητας παρθένου ελαιολάδου και κρασιού, μια ιστορία παραγωγής που ξεκινάει 5.000 χρόνια πριν, υπό την εποχή του μινωικού πολιτισμού, ο οποίος αποτελεί και τον πρώτο πολιτισμό της Ευρώπης. Αυτές λοιπόν οι εμπειρίες με όθησαν να ασχοληθώ με τη γεωργία και τελικά να σπουδάσω και να γίνω γεωπόνος. Ως γεωπόνος έχεις τη χαρά να βλέπεις το θαύμα της ζωής, την προσαρμοστικότητα, αλλά και τις προκλήσεις που έχουν έρθει το τελευταίο διάστημα στη ζωή μας, όπως η μόλυνση του περιβάλλοντος, η κλιματική αλλαγή, αλλά και η απέτηση για συνεχή αύξηση της παραγόμενης τροφής με το δυνατό βιωσιμότερο τρόπο. Βάσει της εμπειρίας μας, προσπαθούμε να προσαρμόσουμε τις καινοτόμες λύσεις και προτάσεις της Syngenta με τις ανάγκες του σύγχρονου παραγωγού. Έτσι, προσφέρουν μια ευρεία γκάμα λύσεων και προτάσεων που μπορεί να καλύψει όλη την εφοδιαστική αλυσίδα, από τον παραγωγό μέχρι τον καταναλωτή. Έχουμε λύσεις και προτάσεις που ξεκινούν από τους σπόρους, με υβρίδια με υψηλό δυναμικό παραγωγής, υψηλό παραγόμενο τελικό προϊόν, αλλά και πλήρες πακέτο ανοχών. Αυτό εξασφαλίζει στον παραγωγό εργαλεία τα οποία του δίνουν προστασία και από παθογόνα και από μύκητες, αλλά και ιώσεις. Επιπλέον αυτού, η Syngenta διαθέτει ένα πλήρες χαρτοφυλάκιο προϊόντων συμβατικής φυτοπροστασίας, αλλά πλέον στο χαρτοφυλάκιό μας εντάσσουμε προϊόντα όπως τα βιοπροστατευτικά, αλλά και τους βιοδιαγέρτες. Περνώντας στη νέα εποχή, μπορούμε να παρέχουν πλέον στον παραγωγό, αλλά και στο σύνολο της κοινωνίας, λύσεις και προτάσεις με στόχο την προστασία του περιβάλλοντος. Τέτοιες προτάσεις είναι το REM-Dry για τη συλλογή των λιπολιμάτων του ψεκαστικού υγρού, το Operation Pollinator που προωθεί τη βιοποικιλότητα, αλλά και εγκατάσταση μετεωρολογικών σταθμών και ψηφιακών λύσεων που μπορούν να δώσουν alerts ή προτάσεις στον παραγωγό ώστε να καλύψει πλήρως τις ανάγκες του. Γι' αυτό λοιπόν οφείλουμε να δείξουμε πάθος ώστε να παράγουμε περισσότερο. Πάθος για να παράγουμε βιώσιμο τρόπο. Πάθος και οφειλή να παραδώσουμε στα παιδιά μας μια καλύτερη ζωή.